κάνεις ρε μαλάκα περίεργο. Αν το κάνεις είναι περίεργο. Το βάζεις βίντεο αυτό. Ελπίνω. Ευχαριστήκαμε τις δυνάμεις των αρχαίων θεών. Thank you for sponsoring us. Ευχαριστούμε Λάκτα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τη Λάκτα, είναι η καλύτερη σοκολάτα που στο Μπούτσο πάμε. Είμαστε για πανώ. Είμαστε για κάτω σήμερα, προσωπικά. Κάθε φορά έχουμε αυτή την τέτοια. Το δίλημμα. Το δίλημμα. Είναι σαν τη ζωή πρακτικά. Εξήγησέ το. Διαλέγεις την πορεία σου. Εδώ είναι ο σκοτεινός ο δρόμος και από εδώ είναι όταν νιώθουμε πολύ ωραία. Το καλό το παλικάρι ξέρει και το σκοτεινό το μονοπάτι. Πάμε να περπατήσουμε γιατί από εκεί είναι που περνάς δύσκολα και hard times create good men. And Και good μαντέψτε τι men είμαστε. create fucking Hard times. Hard times τώρα θα δημιουργήσουμε στο γυμναστήριο. Ναι, για τους υπόλοιπους. Για τους υπόλοιπους. Πάμε να φάμε τη Λάκτα μας και σας ενημερώνουμε. Εκπτωτικό κωδικό δεν έχουμε. Δεν έχουμε. Δεν δίνει Λάκτα. Δεν δίνει. Αλλά πάρτε γαμάει. Να πάρετε, θα σας το προτείνουμε σαν Ο Smart θα μας φαντήσει. Μασάει αυτό τώρα. Αυτά. Bye. Yo, please sponsor us. Please. Somebody. Δεν έχω ρούχα να βάλω. Λαϊκή. Άλλες λίγες τρεις φανέλες. Ούτε καν. Καλά, το έχεις. Κάνε dub. Οι fans μας σήμερα κοιμούνται. Όχι ρε, Είναι πάνω. Για να ξαναξεκινήσετε λίγο. Ναι, ο Θήμης έχει κουράγιο. Είναι δύσκολο να ξαναπαίξεις μπάλα. 67 κιλά ρε μαλάκα. Δεν είναι 67 κιλά ρε μαλάκα. Έχεις πέσει. Δεν πέντε έχεις βάλει. Βάλε, δεν φαίνεται. Πάμε. Να το. Είναι 0. Δεν τζίγιζει. Wow. Είναι flash. Κάνε το flash ρε μαλάκα. Όχι ρε. Πώς flash. Τώρα νομίζω ότι κάνουμε κάτι χειρουργικά καλά. Ας λίγο φλερ μαλάκα. Καλά, εντάξει. 10 κιλά μια φορά. 10 κιλά μαλάκα. Και κάνε άλλη μία. Ποιο? Κάνε ένα ρεπ. Εντάξει, αυτό, όχι, τίποτα, εντάξει. Αυτό. Να πούμε γιατί έχουμε και ένα κανάλι στο YouTube, έτσι. Πώς θα πάρει. Είναι full house, δείτε μαλλί ρε παιδί. Αυτό είναι πλάνο crazy. Ναι ρε μπρατάν. Θα πέσει. Δείτε κλείσει. 45 μοίρες. Τα βίντεο δεν έχουν λιγοστέψει, αλλά τα κιλά έχουν περισσέψει. Much love to you and Ukraine. And my woman. Flex for her. This is your boy, Dejan. The Greek boy is too good. Oh my god. Sexy. Κάπως φτάσαμε 20 λεπτά πριν κλείσει το γυμναστήριο. Οπότε λίγο το τρέχουμε. Λίγο. Φάση λίγο. Όποιος δεν κλείνει το γυμναστήριο που είναι γκέι. Μας κλείσει στο γυμναστήριο. Ναι. Περίμενε, thumbnail, ναι. Πέρα. Ας πούμε, πλέον μαλακίνη θα χρειαστεί να το κάνει το δεξί. Και
Και ξέρεις τι λένε για αυτούς που το είχαν από το δεξιά? Ότι είναι γκέι. Θα με πάρουν χαμπάρι. Ποιος, πότε, πώς χωράμε? Για κάτσε κανονικά. Δεν χωράμε. Καλό. Είναι και τρελό. Αφού έτσι δουλεύει είμαστε. Το κάψες όλο. Κλειδωθήκαμε κι άλλο. Κλειδωθήκαμε πιο μέσα. Ποιο είναι αυτό? Πες τα παιδιά τι είναι ό,τι καλύτερο. Τι λέγαμε? Είναι ό,τι καλύτερο να ζεις πρώτα απ' όλα. Ναι, και δεύτερον μην το πεις, θα το δούνε. Είναι ό,τι καλύτερο να τρως τι? Θα δείτε. Κάτι είναι πάρα πολύ ωραίο μετά την προπόνηση, είναι τέλειο. Στρατιώτες, εντάξει. Γεια Σόρσκι. Έλα, φιλιά. 外唱那总是千里人相随，无奈现实幻想家。湖上泛舟从船头，只愿与你共婵娟。如能今生与你相随。